Βρισκόμαστε στο 2013. Είναι Οκτώβρης. 7 Οκτωβρίου. Παγκόσμια τα πράγματα είναι χάλια. Οι μεν κατηγορούν τους δε, οι δε κατηγορούν τους μεν. Παίζεται ένα παιχνίδι επικίνδυνο πάνω στις ανθρώπινες ψυχές. Ο κόσμος δεν το γνωρίζει. Ο κόσμος το περνάει επιπόλαια. Ο κόσμος νομίζει ότι είναι κάτι και θα περάσει. Μια οικονομική κρίση. Ο κόσμος έχει δεδομένο ότι κάποια στιγμή θα σταματήσουν όλα αυτά τα παιχνίδια που παίζονται και θα ξαναρχίσει η ζωή τους κανονικά από την αρχή. Εγώ όμως να τους πληροφορήσω όλους, όλο τον κόσμο, ανεξαρτήτου φυλής και θρήσκευμα. Ανεξαρτήτου φυλής και θρήσκευμα, το ξαναλέω. Τα πράγματα αρχίσανε να μετράνε αντίστροφα. Εγώ ένα μικρό παιδί από το χωριό Κορακάδες της Κέρκυρας, γεννήθηκα το 1957, 18 Εντεκάτου. Οι γονείς μου, απλοί ανθρώποι, καθημερινοί, κάνανε πολλά παιδιά. Με δυσκολία τα καταφέρνανε να μας μεγαλώσουν. Ο κάθε άνθρωπος όταν ξεκινάει τη ζωή του, ξεκινάει με το δικό του πιστεύω, με τα δικά του όνειρα, με τις δικές του αρχές, ασχέτως τι θα του δώσει ο πατέρας και η μάνα ή ο συγγενής ή ο φίλος ή ο έτσι ή ο αλλιώς. Αυτός έχει τα δικά του. Πάντοτε τα δικά του πιστεύω. Έτσι και εγώ είχα τα δικά μου. Εγώ από μικρό παιδί πίστευα και πιστεύω ότι δεν θα περάσουν τα 75 μου και θα έχει έρθει το τέλος. Έτρεχα δεξιά, έτρεχα αριστερά για να μάθω αλήθεια. Αλήθεια ως προς τη θρησκεία, σε τι πιστεύουμε. Γιατί θεωρούσα ότι οι εικόνες είναι είδωλα. Θεωρούσα ότι τα κτίρια αυτά που πηγαίνουμε εκεί πέρα και λειτουργιζόμαστε δεν είναι εκκλησίες. Όλο και κάτι έλειπε από μέσα μου. Θεωρούσα συνέχεια ότι ήμουν ελλειπής. Ήμουν πολύ βλάστικο, τρομερά βλάστικο. Μέχρι που το 1991 έσπασα τη μέση μου. Λίγο πριν σπάσω στη μέση μου, ζήταγα από τον Κύριο, θυμάμαι, να μην την καταστρέψει τελείως. Σιγά σιγά έγινα καλά, άρχισα να ψάχνω για τον Κύριο, έψαχνα, τελικά βρήκα τον Παρβαγιώργο. Όπως σας είπα στο προηγούμενο βίντεο, Παρβαγιώργος με μίλησε στις πνευματικές δυνάμεις. Ένας άνθρωπος ο οποίος έψαχνε να βρει θησαυρούς. Ο Απόστολος Πέτρος του έλεγε: σου έχουμε ένα θησαυρό, ο όμοιος του δεν υπάρχει πάνω στη γη. Αυτός ενθουσιάστηκε και έτρωγε τα σίδερα για να βρει τον θησαυρό. Θησαυρό. Θεός χωρέστον. Ο θησαυρός δεν ήταν ένας οποιοδήποτε θησαυρός. Γιατί ο Απόστολος Πέτρος δεν μίλαγε για θησαυρό οικονομικό, χρήματα ή χρυσάφι.
μίλαγε για πνευματικό θησαυρό. Εγώ εκείνη την εποχή δεν με ενδιαφέρναν οι θησαυροί, γιατί η εργασία μου απέφερε χρυσό. Έβαζα λεφτά. Πολλά λεφτά. Άσχετα αν είχα μια γυναίκα η οποία δεν σκεφτόταν τίποτα με τα σπατάλα και δεξιά και αριστερά. Αυτή είναι άλλη ιστορία. Χρόνια περάσανε και ξαφνικά, ενώ πηγαίναμε ωραία με τους πνευματισμούς και τον Παναγιώργος έψαχνα να βρει τα χρυσάπια του και εγώ έψαχνα να βρω τον Κύριό μου. Σε έναν πνευματισμό ο Κύριος μου είπε ότι εάν θέλω κάτι να του ζητήσω, να μου το ζητήσω και θα μου το δώσει. Εγώ χωρίς πολύ να σκεφτώ, δεν ήθελα ούτε λεφτά, ούτε πλούτη, ούτε δόξες. Σαν απλός άνθρωπος ζήτησα και λέω, Κύριε σε παρακαλώ, αυτό εγώ που γίνεται εδώ, να μην σταματήσει ποτέ. Δεν ήξερα όμως τι έλεγα. Ήταν όμως θέλημα Κυρίου να υποθούν αυτές τις κουβέντες. Πέρασαν τα χρόνια, 1999, παίρνω εντολή από τον Απόστολο Πέτρο να φύγω από την Ελλάδα, να εγκαταλείψω γυναίκα και παιδιά και να έρθω στις ΗΠΑ να βρω το δεύτερο προφήτη. Γιατί όπως σας έχω πει, το πρώτος προφήτης που είχα μάθει ήταν ο γιος μου ο Ιωάννης. Τα χρόνια περνούσαν με πολλές δυσκολίες σε αυτή τη χώρα εδώ πέρα, παράνομος, χωρίς καρδιά. Καταδιωκόμενος από συγγενείς και φίλους, γιατί όλοι σε θέλανε για σκλάβο τους, ακόμα και τα αδέρφια σου σε θέλουν για σκλάβο τους. Γιατί είσαι ένας καλός εργάτης, μπορείς να προσφέρεις πολλά χιλιάρια σε μια επιχείρηση. Έτσι κι εμείς μια ωραία μέρα βρεθήκαμε εγώ και ο γιος μου κλεισμένοι στο εμικρέσιο. Για χάρη κάποιων Ελλήνων να οικονομήσουν αυτή χιλιάρια. Ας τους έχει καλά από εδώ δεν είναι αμοστρώσει. Έφτασα στο Αμήν το 2008 και αποφάσισα να διώξω τον γιο μου τον Ιωάννη να γυρίσει πίσω στην πατρίδα. Με κρύα καρδιά βέβαια, βαριά καρδιά, γιατί ο γιος μου ήταν μεγάλο στήριγμα για μένα, αλλά που όμως έπρεπε να τον διώξω πίσω. Έπρεπε να του δείξω ποια είναι η ζωή, έπρεπε να του δείξω τι σημαίνει μάνα, τι σημαίνουν αδέρφια, τι σημαίνει πιστεύω, τι σημαίνει φιλία, τι σημαίνει τα πάντα, τι σημαίνει πατέρας πάνω απ' όλα έπρεπε να του δείξω. Έπρεπε να του δείξω τι σημαίνει πατέρας. Γιατί εγώ τα παιδιά μου τα αγαπούσα πολύ και τα αγαπάω πάρα πολύ, τα αγαπάω, τα λατρεύω. Ο Κύριος με έχει κάνει έναν άνθρωπο που αγαπάει τα παιδιά, τα πονάει. Δεν χρειάζεται να του πει το παιδί τι χρειάζεται, γιατί ο ίδιος σκέφτεται για το παιδί. Τι θα χρειαζόταν αυτός εάν ήταν παιδί και τρέχει να πάει να του πάρει. Αυτός ήμουν εγώ. Άγνωστες συμβουλές του Κυρίου πάνω του. Πιστός όμως δούλος του Κυρίου. Ναι μεν ήθελα να γυρίσω στην πατρίδα, αλλά δεν ήθελα να εγκαταλείψω και τη μάχη. Κάθε χρόνο ο Κύριος μου άφηνε και ένα σημάδι πάνω στο κερί της Αναστάσεως. Πάντοτε μου άφηνε και ένα σημάδι. Ακόμα και τότε που ήταν να με πιάσει το μικρόσιο, για 40 μέρες μου γύρνα για την καρφιλήθρα πάνω κάτω.
για να μου δείξει ότι είναι δίπλα μου. Δεν με έχει καταλήξει ποτέ. 2013, ανήμερα της Αναστάσεως Δευτέρα, ξημερώματα 1:30 το βράδυ, ήρθε ο ίδιος ο Παντοδύναμος Θεός, το Άγιο Πνεύμα και ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός και κάθισαν πάνω στην κεφαλή μου. Με σήκωσε ο Κύριος το κρεβάτι και όπως είχα κλειστά τα μάτια μου έβλεπα εκείνο το ασημένιο πέπλο, ένα ασημένιο πέπλο που δεν έχω ξαναδεί ποτέ στη ζωή. Η αγιότητά του δεν έχει αρχή, δεν έχει τέλος. Δεν περιγράφεται με λόγια πόσο Άγιος είναι ο Παντοδύναμος Θεός. Και γύρισε και μου είπε, εγώ είμαι ο Παντοδύναμος Θεός και το όνομά μου είναι Έλληνας, γιατί εγώ έλυσα το σκοτάδι από το φως. Και για να πιστείς, μείνε εκεί και θα σου δείξω. Απομακρύθηκε μακριά από μένα, ναι, από τον Ιησού Χριστό και από το Άγιο Πνεύμα και χτύπησε τις παλάμες του μία φορά. Η λάμψη που έφυγε από τα χέρια του ήταν εκπληκτική. Το φως ήταν τόσο εκπληκτικό που ο Πανάγαθος Θεός όταν είδε αυτό το λαμπρό φως ήταν σαν να ήπιε βαρέλια από κρασί και ήρθε σε μέθη και άρχισε να σκέφτεται πλανήτες, αστέρες, άρχισε να φτιάχνει αστεροειδείς, άρχισε να φτιάχνει ουρανούς, άρχισε να φτιάχνει σύμπαντα, άρχισε να φτιάχνει τα πάντα. Έτσι ξεκίνησε η ζωή μέσα στο σύμπαν. Τα αγάπησε ο Παντοδύναμος Θεός και τα λάτρεψε πολύ, όσο τίποτε άλλο. Και αγάπησε και λάτρεψε όλα του τα παιδιά. Στην αρχή ήταν ο Παντοδύναμος Θεός, το Άγιο Πνεύμα και ο Ιησούς Χριστός. Πατήρ, Υιός και Άγιο Πνεύμα, τριάδα ομοίσιος και αφόριστο. Ερχόμαστε εδώ στα γήινα τώρα, να σας εξηγήσω λίγο περί γήινων. Θα σας εξηγήσω και πνευματικά, θα σας εξηγήσω και γήινα, θα σας εξηγήσω τα πάντα. Και πολύ θα ήθελα να παρακαλέσω τον κόσμο που θα παρακολουθεί το βίντεο, εάν δεν με πιστεύει, μπορεί να γράψει και το τηλέφωνο μου. Το τηλέφωνο μου είναι 443 475 5555. Μένω στον Μπάλτιμορ, στις Ηνωμένες Πολιτείες. Είμαι Έλληνας. Γεννήθηκα Έλληνας. Από Έλληνες γονείς. Γιατί ο δημιουργός μας είναι Έλληνας. Έχουμε την πλουσιότερη γλώσσα στον κόσμο και όχι γιατί τη λένε καθηγητές ή πανεπιστημιούχοι, αλλά γιατί το λέει ο ίδιος ο Παντοδύναμος Θεός. Η γλώσσα που μιλάμε είναι θεόπνευστη. Γι' αυτό και χτυπιέται από όλα τα κράτη. Γι' αυτό και όλες οι φυλές του κόσμου συχαίνονται τους Έλληνες. Γιατί η πρώτη φυλή, αγαπητοί μου, πάνω στη γη
τα πρώτα όντα που φτιαχτήκανε πάνω στη γη από τον ίδιο τον παντοδύναμο Θεό δεν ήταν οι Ιουδαίοι, ούτε οι Χαναναίοι. Δεν έχει καμία δουλειά αυτή η Αγία Γραφή με αυτά που θα σας αποκαλύψω εγώ σήμερα εδώ. Ο πρώτος άνθρωπος που φτιάχτηκε από τον παντοδύναμο Θεό ήταν Έλληνας. Γιατί Έλληνας είναι ο ίδιος ο παντοδύναμος Θεός. Πώς λοιπόν ο παντοδύναμος Θεός θα έκανε ένα λαό κατώτερο από το δικό του ανώτερο? Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να πάρεις τα γίδια και να τα κάνεις πρόβατα. Γιατί αυτά είναι γίδια. Ούτε μπορείς τα γουρούνια να τα κάνεις μοσχάρια, γιατί είναι γουρούνια. Γεννήθηκαν γουρούνια και θα παραμείνουν γουρούνια. Το μοσχάρι θα παραμείνει μοσχάρι. Δεν αλλάζει τίποτα. Μην προσπαθούν οι επιστήμονες γύρω της γης να πούνε ότι η ζωή ήρθε από το Big Bang. Όλοι αυτοί αναθεματισμένοι που είναι παιδιά του σατανά, αν μη τι άλλο, ένας από αυτούς μπορεί να μου πει πώς έγινε το Big Bang, γιατί εγώ ήμουνα μπροστά στο Big Bang. Μου το έδειξε ο ίδιος ο παντοδύναμος Θεός και δεν μπορεί να μου το αμφισβητήσει κανείς. Όλοι αυτοί οι τσαρλατάνοι που έχουν πάρει πτυχία και βραβεία δεξιά και αριστερά και το παίζουν μεγάλη και ταράνη, τρανή είναι εδώ στη γη, δεν είναι στους ουρανούς, δεν είναι κοντά στον Πανάγαθο πατέρα μου, δεν είναι κοντά στον Πανάγιο Ιησού Χριστό, δεν είναι κοντά στο Άγιο Πνεύμα. Όλοι αυτοί έχουν εκδιωχθεί από δίπλα από τον Πανάγιο Παντοδύναμο Θεό. Από το βασίλειο του Παντοδύναμου Θεού έχουν εκδιωχθεί. Και ξέρετε γιατί έχουν εκδιωχθεί? Γιατί έχουν γεννηθεί πάρα πολλές φορές. Να μην σας κοροϊδεύει η ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία και να σας λέει ότι ο άνθρωπος γεννιέται μόνο μία φορά. Την δίπλα μέσα στα μάτια τους. Πρώτα απ' όλα αυτοί πρέπει να μας δείξουν σε ποιο Θεό πιστεύουν. Και μετά να αρχίσουν να μας μιλάνε για το πόσες φορές έχει γεννηθεί και αν έχει γεννηθεί ο κάθε άνθρωπος. Γιατί ούτε λίγο ούτε πολύ σε όλους τους ανθρώπους πάνω στη γη έχει συμβεί αυτό. Δεν έχει συμβεί μόνο σε μένα, ναι. Έχουμε περάσει από μέρη που περνάγαμε για πρώτη φορά και λέμε μα εμείς το έχουμε ξαναδεί αυτό το μέρος. Μα που το ξέρω εγώ αυτό τον άνθρωπο. Από κάπου το ξέρω. Ναι, το ξέρεις. Δηλαδή δεν υπάρχει μόνο μία γης. Ποιος σας είπε ότι ο Παντοδύναμος Θεός έφτιαξε μόνο τη γη ετούτη? Όταν ήρθε ο Ιησούς Χριστός πάνω στη γη, δεν μπορούσε να πει ότι ο ίδιος ήταν ο Παντοδύναμος Θεός. Δεν μπορούσε να πει ότι ήταν Θεός. Γιατί αν το έλεγε, όλοι θα τον κοροϊδεύανε. Εδώ τους είπε ότι είναι ο Υιός του Παντοδύναμου Θεού και τον κοροϊδεύσανε. Πόσο μάλλον να τους έλεγε ότι είναι ο ίδιος ο Θεός. Και εγώ σας λέω, αγαπητοί μου, ότι εγώ είμαι ο δεύτερος Υιός του Παντοδύναμου Θεού. Ναι, όπως ακούτε. Είμαι ο δεύτερος Υιός του Παντοδύναμου Θεού. Έχω γεννηθεί 3 φορές. Δεν το αποδέχεται η ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία.
Κεντρική Ορθόδοξη Εκκλησία δεν αποδέχεται πολλά πράγματα. Αποδέχεται μόνο αυτά που τη συμφέρουν. Και για να λέμε και του στραβού το δίκαιο, θα σας ενημερώσω τι σημαίνει η Εκκλησία. Γιατί λίγος κόσμος πιστεύω ότι γνωρίζει τι σημαίνει Εκκλησία. Εκκλησία δεν είναι το εκάστοτε κτίριο που θα πάμε μέσα. Δεν μπορούμε να το αποκαλέσουμε Εκκλησία. Γιατί αυτοί οι τσαρλατάνοι αποκαλούν λοιπόν Εκκλησία οποιοδήποτε κτίριο? Γιατί αυτοί οι τσαρλατάνοι δημιουργούν αγίους. Ποιος τους έχει δώσει το δικαίωμα? Με ποιο δικαίωμα? Αυτοί είναι απλοί άνθρωποι. Απλοί άνθρωποι όπως είμαι εγώ και εσύ και ο Α και ο Β. Δεν έχουν το δικαίωμα. Δεν έχουν το δικαίωμα να καπηλεύονται το όνομα του Παντοδύναμου Θεού, το όνομα του Έλληνα Θεού και να λένε ότι εμείς στο όνομα του Ιησού Χριστού, στο όνομα του Παντοδύναμου Θεού, στο όνομα του Αγίου Πνεύματος χρήζουμε Άγιο τον τάδε. Με ποιο δικαίωμα? Αφού όταν μέσα η ίδια η Αποκάλυψη γράφει, όταν η ίδια Αποκάλυψη γράφει ότι μετά το πέρας που θα έρθει ο Κύριος στη γη, θα καθαρίσει το σιτάρι από τα αγκάθια. Αυτοί που θα πάνε μαζί με τον Κύριο, για να τους αφήσει ο Κύριος να μπουν στα Άγια των Αγίων, πρέπει να περάσουν από το δωμάτιο που θα είναι το Άγιο Πνεύμα να τους αγιάσει έναν έναν. Πώς λοιπόν αυτοί αγιάζουν τον οποιοδήποτε? Εγώ δεν μπορώ να κατανοήσω. Εγώ είμαι αγράμματος. Εγώ δεν έχω πάει πανεπιστήμιο. Έβγαλα ένα δημοτικό και αυτό με το ζόρι. Ας είναι καλά, ας τον έχει καλά ο Κύριος το δάσκαλο μου τον Ηλία. Μπορεί να ζει, μπορεί και να μην ζει ο ανθρωπάκος. Με δίδαξε, προσπάθησε να με διδάξει, αλλά εγώ δεν ήθελα. Γιατί δεν ήταν στο χέρι του να με διδάξει, δεν μπορούσε να με διδάξει. Εγώ έπρεπε να πάρω το δικό μου δρόμο, όπως και τον πήρα. Και όπως ο καθένας από εμάς πήρε το δικό του δρόμο. Λοιπόν, δεν μπορεί λοιπόν όλοι αυτοί οι τσαρλατάνοι να βγαίνουν σήμερα και να λένε λέει ο Πατριάρχης. Ποιος Πατριάρχης? Από πού και ως πού Πατριάρχης? Και ποιος του έδωσε τα πατριαρχία? Επειδή πήγε σε μια σχολή? Όλοι αυτοί διαλέξανε το επάγγελμά τους. Θέλανε να γίνουν παπάδες, θέλανε να γίνουν δεσποτάδες, θέλανε να γίνουν ιεροκήρυκες, θέλανε να γίνουν αρχιεπίσκοποι, θέλανε να γίνουν πατριάρχες, θέλανε να γίνουν αρχιμανδρίτες, θέλανε να γίνουν αρχικαλογύροι, θέλανε να γίνουν αρχικαλόγριες και όλα τα συναφή. Όλοι αυτοί επιλέξανε αυτό που κάνουνε. Εγώ δεν το επέλεξα να γίνω προφήτης. Δεν επέλεξα εγώ να γίνω προφήτης. Δεν σηκώθηκα εγώ ένα πρωί τρελαμένος και είπα είμαι ο προφήτης. Όχι. Εγώ έκανα αγώνα σαν απλός άνθρωπος. Να μου δείξει ο Κύριος το σωστό το δρόμο. Που τον υπερευχαριστώ μέσα από τα μάτια της καρδιάς μου. Τον υπερευχαριστώ. Όχι απλά μου έδειξε τον δρόμο.
αλλά με τίμησε και με έκανε προφήτη. Με έκανε προφήτη δικό του. Μεγάλη τιμή. Μεγάλη τιμή για έναν απλό ανθρωπάκο πάνω στη γη. Και έχω ιερά υποχρέωση, εφόσον εγώ θέλω να λέω ότι πιστεύω στον έναν και μοναδικό παντοδύναμο Θεό, στον Έλληνα Θεό, εφόσον εγώ θέλω να λέω ότι αυτός είναι ο ένας και μοναδικός ζωντανός Θεός των συμπάτων, ότι ο αγαπητός του Υιός είναι η οδός της σωτηρίας και το Άγιο Πνεύμα, πρέπει εγώ να τον δοξάσω εδώ κάτω στη γη. Μην παραξενεύεστε που θα κοιτάζετε το βίντεο και θα βλέπετε ότι κοιτάζετε ψηλά. Δεν κοιτάζω στο ταβάνι να δω αν έχει παυτεί καλά, αλλά κοιτάζω πάνω ψηλά στους ουρανούς για να δω τον Κύριό μου, γιατί ο Κύριος μου δεν κατοικεί κάτω στη γη. Ο Πανάγαθος Υιός του Παντοδύναμου Θεού δεν κατοικεί κάτω στη γη, κατοικεί πάνω στους ουρανούς. Δεν μπορεί λοιπόν αυτοί οι τσαρλατάνοι να σας λένε τα σκεφαλά των Κυρίων ημών κλείναμε. Σε ποιον Κύριο? Αυτό είναι εντός εισαγωγικών. Επικαλούνται. Γιατί όταν ο Παντοδύναμος Θεός έδιωξε το Σατανά από τους ουρανούς, ξέρω πολύ καλά ότι τον έστειλε πάνω στη γη και του είπε θα είσαι Θεός του κόσμου τούτου. Εφόσον λοιπόν Θεός του κόσμου τούτου είναι ο Σατανάς, όταν εσείς πηγαίνετε σε αυτά τα κτίρια που τα ονομάζουν εκκλησίες, που κατά μένα δεν είναι εκκλησίες, είναι ναοί. Ναοί. Όπως ναός είναι και το σώμα το δικό μου, που κατοικεί το πνεύμα μου μέσα. Αλλά πηγαίνω και κάνω έκκληση στον Παντοδύναμο Θεό. Προσέχτε, δώστε βάση τι σας λέω. Πηγαίνω και κάνω έκκληση. Τι κάνω? Εκκλησιάζομαι, κάνω έκκληση. Λέω Πανάγιε Πατέρα μου, ουράνιε Θεέ μου, Πανάγιε ουράνιε Βασιλιά των Βασιλιάδων. Επικαλούμε λοιπόν τον Πανάγιο Πατέρα και κοιτάζω ψηλά στους ουρανούς. Δεν επικαλούμε τον Πανάγιο Πατέρα και κοιτάζω κάτω στα πόδια μου. Γιατί κάτω στα πόδια μου όταν θα κοιτάξω δεν θα βρω κανέναν. Ο μόνος που θα είναι ο Σατανάς και θα μου πει μπράβο ρε, πάλι έκανα το δικό μου το παιχνίδι. Εσύ είσαι ακόμα μια φορά βλάκας. Πρέπει λοιπόν εγώ να δώσω σε εσάς, τα παιδιά του Παντοδύναμου Θεού, εσείς που θα δείτε αυτό το βίντεο, εσείς που θα πιστέψετε σε αυτό, να κατανοήσετε ότι ήρθε η ώρα. Μη σας παίρνετε παράξενο. Αυτή είναι η ώρα. Αυτή τη στιγμή που σας μιλάω είναι πάνω στη γη οι 4 αγγέλοι, οι οποίοι έχουν σταματήσει πνευματικά τους 4 ανέμους. Είναι στον πνευματικό κόσμο. Επάνω στη γη, αλλά στον πνευματικό κόσμο της γης. Για να σφραγιστούν οι πιστοί. Αυτοί οι τσαρλατάνοι που θέλουν να λέγονται παπάδες, πατέρες λέει της Εκκλησίας, Άγιοι Πατέρες, εγώ δεν θέλω να ξανακούσω τη λέξη Άγιος, να την προφέρει άνθρωπο σε άνθρωπο. Θα χαιρόμουν πολύ να την ακούσω τη λέξη, να την ακούσω και να λέει στον Άγιο,
στον Άγιο Ιησού Χριστό, στο Άγιο Πνεύμα, στον Άγιο Παντοδύναμο Έλληνα Θεό. Ναι, το αποδέχομαι. Δεν μπορεί λοιπόν ο κάθε δημοσιογράφος, επειδή σε σπούδασε σε ένα πανεπιστήμιο και ο μπαμπάκας του είχε να ξοδέψει λεφτά και έγινε αυτός δημοσιογράφος, μεγάλος και τρανός, και σήμερα λέγεται όπως λέγεται, να πιάνει τον παπά από κάτω και να λέει εγώ είμαι και κατονομάζω Παναγιώτο τον οποιοδήποτε. Πήρα τηλέφωνο την Αρχιεπισκοπή στην Κωνσταντινούπολη και μίλησα με τον Πατριάρχη. Με όργησε. Με όργησε γιατί εκείνες τις ημέρες, μα και σήμερα και τώρα που σας μιλάω, το Άγιο Πνεύμα βρίσκεται πάνω. Λήξη που σας λέω, δεν μπορώ να... Εγώ δεν είμαι άνθρωπος να μπορέσω να στοιχειοθετήσω τίποτα. Τη στιγμή που σας μιλάω, ούτε και καταλαβαίνω πως βγαίνουν αυτές οι λέξεις μέσα από το σώμα μου. Αυτό που ξέρω είναι ότι όλοι αυτοί οι μεγάλοι δημοσιογράφοι αποκαλούν Παναγιώτατος του κάθε τσαρπλατάνο και το σηκώνουν πολύ ψηλά. Αλλά όσο ψηλά και να το σηκώσουν, αυτός έχει σκάσει κάτω, ήδη είναι σκασμένος κάτω στη γη και δεν το ξέρει. Και δεν το ξέρει όχι τίποτα άλλο, γιατί κοκορεύεται σαν το γύφτικο σκεπάρνο. Αυτό κάνει. Για να είσαι δούλος του Κυρίου πρέπει να είσαι πολύ ταπεινός. Και η ταπεινότητα έχει χαθεί από τους ανθρώπους. Ο σεβασμός έχει χαθεί από τους ανθρώπους. Δεν σέβονται. Δεν υπάρχει σεβασμός. Σήμερα το μόνο που μετράει είναι το χρήμα. Και επανέρχομαι πάλι στο Πατριαρχείο της Κωνσταντινούπολης. Πήρα λοιπόν τηλέφωνο το Πατριάρχη στην Κωνσταντινούπολη για να λέω παρακαλώ θα μπορούσα να μιλήσω με τον Πατριάρχη και μου λέει ποιος το ζητάει. Λέω το ζητάει ο προφήτης. Δεν με κοροϊδεύετε κύριε, λέω και δεν σας κοροϊδεύω. Λέω σοβαρά. Εγώ είμαι ο προφήτης γιατί σε μένα ήρθε ο Κύριος και μου παρουσιάστηκε και μου είπε τα καθέκαστα και θέλω να σας ενημερώσω, θέλω να μιλήσω όλο στον Πατριάρχη. Λέει ο Παναγιώτατος. Εκεί ήταν που οργίστηκα όταν μου είπε τη λέξη ο Παναγιώτατος. Με ποιο δικαίωμα ρε τσαρλατάνε, ρε οχιά, ρε έχτυνα, βγαίνεις εσύ και λες ο Παναγιώτατος. Ο Παναγιώτατος, αγαπητέ μου, δεν βρίσκεται πάνω σου. Ευτυχώς για σένα. Ευτυχώς. Αυτή τη στιγμή δεν βρίσκεται πάνω σου. Είναι στους ουρανούς. Ο Παναγιώτατος βρίσκεται στους ουρανούς. Και αν θέλεις να μάθεις
Εσύ που μου είπες στο τηλέφωνο έπρεπε να γνωρίζεις με ποιον να μιλάς. Σου απαντώ φίλτατε φίλε μου. Και σε αποκαλώ φίλο γιατί ο φίλος και το φίδι με το ίδιο γράμμα ξεκινάει. Μου είπες ότι έπρεπε να γνωρίζω με ποιον να μιλάω. Μα εγώ δεν γεννήθηκα προφήτης. Εγώ δεν γεννήθηκα μάγος. Εγώ γεννήθηκα ένας απλός άνθρωπος. Εμένα ο Κύριος με έχρισε προφήτη. Δεν με έκανε μάγο εμένα, ναι. Να μπορώ να βλέπω μέσα από τα τηλέφωνα για να ξέρω ποιος είσαι. Ορθώς λοιπόν είπες ότι είναι ένα σοβαρό ίδρυμα η Αγία Σοφία. Ναι, δεν είναι παραπάνω. Πολύ καλά το είπες. Πολύ καλά το έθεσες. Ίδρυμα είναι. Επάγγελμα κάνετε κύριοι. Δεν είναι τον παντοδύναμο Θεό. Επάγγελμα κάνετε. Τι επαγγέλλεστε πατριάρχης. Τι επαγγέλλεστε ο άλλος παπάς. Τι επαγγέλλεται ο άλλος δεσπότης. Εμένα το επάγγελμά μου είναι οικονόμος. Μέσα στην οικονομία μπορώ να κάνω πολλά πράγματα. Όμως τα πιστεύω μου είναι δυνατά. Και ξέρετε γιατί? Γιατί τα πιστεύω μου είναι από καταβολής κόσμου. Δεν μπορείτε εσείς να μου ξεριζώσετε το πιστεύω από μέσα μου. Αυτό το πιστεύω δεν μπορείτε να το ξεριζώσετε. Μπορείτε να μου πάρετε το κεφάλι. Αλλά όχι να μου ξεριζώσετε το πιστεύω. Εσείς λοιπόν όλοι σας έχω στείλει αρκετά γράμματα και σας είπα ότι εγώ δεν ενδιαφέρομαι να γίνω διάσημος. Γιατί να γίνω διάσημος? Δεν γεννήθηκα εγώ για να γίνω διάσημος. Εγώ γεννήθηκα για να κάνω ένα έργο. Και εφόσον ήρθε η ώρα και ο Κύριος μου χτύπησε την πόρτα μου, προσέξτε τι σας λέω. Ο Κύριος, ο ένας και μοναδικός παντοδύναμος Θεός που βρίσκεται ψηλά στους ουρανούς, μου χτύπησε την πόρτα μου και μου είπε, Σπυρίδων, σήκω, ήρθε η ώρα σου. Εγκατέλειψα γυναίκα και παιδιά. Με χώρισε η γυναίκα μου. Με διέλυσε. Δεν με χώρισε η γυναίκα μου γιατί με χώρισε η γυναίκα μου. Με χώρισε ο σατανάς. Γιατί ο σατανάς έχει απλώσει τα προκάμια του σε όλη τη γη. Και εσείς δεν κάνετε τίποτα άλλο από το να τον μιμείτε. Εγώ λοιπόν δεν σας έχω ανάγκη. Σας έστειλα γράμματα. Σας είπα να πάτε το γράμμα στον ΟΗΕ. Δεν το πήγατε. Μα δεν ήταν εντολή δική μου να σας πω να πάτε το γράμμα στον ΟΗΕ. Εγώ εντολές σε εκτελώ του παντοδύναμου Θεού.
Εσείς δεν καταλάβατε τι σας είπα. Εσείς πιστεύετε ότι μπορείτε να επικοινωνείτε με τον Κύριο. Και εγώ θα σας πω, δυστυχώς αγαπητοί μου, έγινε η αρπαγή της Εκκλησίας 15 Αυγούστου 2013. Μέχρι εκείνη την ημέρα εσείς αλωνίζατε, αλλά από εκεί και πέρα σας αφαιρέθηκε το δρεπάνι από το χέρι για να αλωνίσετε το χωράφι. Προσέχτε λοιπόν τώρα που δεν έχετε δρεπάνι, πώς θα περπατήσετε, γιατί δεν μπορείτε πλέον να θερίζετε και να σπέρνετε όπως θέλετε εσείς. Πλέον ο νόμος αφαιρέθηκε από εσάς και δόθηκε στον Παντοδύναμο Θεό. Εμένα με έκανε προφήτη, δεν με έκανε νόμο, δεν μου είπε εμένα να έρθω να σας πω να κάνετε αυτό και εκείνο και τα άλλο με εξεπικοινωτού. Είπε στείλε αυτή την επιστολή. Εγώ την έστειλα την επιστολή και εσείς τη φυλάτε στα συρτάρια σας και σας γράφω μέσα στην επιστολή. Προσέξτε κύριοι, γιατί εγώ είμαι αγράμματος. Εγώ το μόνο πανεπιστήμιο που έχω βγάλει είναι το Δημοτικό Σχολείο Φορακάβων. Δυστυχώς για εσάς και ευτυχώς για εμένα. Σας ευχαριστώ πολύ για απόψε. Να έχετε την ευχή του Κυρίου. Καληνύχτα σας.